Ο χορός είναι πολύ σημαντικό στη ζωή των Ούγγρων που ζουν στο χωριό κυρίως. Εκτός από διασκέδαση και αποφυγή της καθημερινότητας, οι γιορτές ήταν ευκαιρία συνάντησης και γνωριμίας της νεολαίας. Ο χορός άρχισε με τον αντρικό χορό και συνέχισε με τους χορούς που χορεύανε τα ζευγάρια. Η ορχήστρα, εκτός από μερικές ουγγρικές περιοχές, αποτελείται πάντα από 4 μέλη που παίζουν βιολί, βιόλα και κοντραμπάσο. Αυτά είναι τα βασικά όργανα. Μετά σε αυτά προστίθεται κάποια όργανα που παίζονται σε συγκεκριμένες περιοχές. Οι ουγγρικοί χοροί ανήκουν καταρχήν σε 2 μεγάλες κατηγορίες, οι νέοι και παλαιοί χοροί. Στην περιοχή της Μεγάλης Ουγγαρίας, η Ουγγαρία πριν την συνθήκη των Τριενών, όπου κομματιάσανε τη χώρα, όπου μέχρι σήμερα ζει μεγάλος ουγγρικός πληθυσμός, υπάρχουν 3 μεγάλες κατηγορίες χορών. Οι χοροί από την περιοχή του Τίσα, εδώ ανήκουν οι χοροί τύπου Βέρμπουκ, αντρικοί χοροί, που προέρχονται από το 18ο αιώνα, και το ζευγαρωτό Τσάρτνας που χορεύεται τους γάμους. Οι χοροί από τις περιοχές της Τρανσιλβανίας, σήμερα Ρουμανία, η πιο πλούσια μορφή των δημοτικών και λαϊκών χορών, παρέμειναν σε αυτές τις περιοχές. Οι περισσότεροι χοροί είναι γρήγοροι, αλλά υπάρχουν βέβαια και χοροί με αργούς ρυθμούς. Στην Τρανσιλβανία υπάρχουν 8 κατηγορίες χορών. Οι κατηγορίες αυτές διαμορφώθηκαν σύμφωνα με τις εθνικότητες που υπάρχουν στις συγκεκριμένες περιοχές, όπως Ρουμάνοι, Τσιγκάνοι και άλλες εθνικότητες. Θα παρουσιάσουν σε 3 κομμάτια το πρόγραμμά τους, ανάμεσα στα άλλα χορευτικά. Τώρα θα παρουσιάσουν οι φιλοξενούμενοι μας από το Κότσιντος, το χορό Μέραι Τσάρδας και Σαπόρα από την περιοχή Καλότασεκ. Αυτός ο χορός προέρχεται από τις ουγγρικές περιοχές της Τρανσιλβανίας, συγκεκριμένα, την Άνια παρακαλώ, ήθελα την Αγνή λίγο εδώ, συγκεκριμένα από το χωριό Μέρα. Την Αγνή παρακαλώ.